Από το γήπεδο μπάσκετ του ΠΑΟΚ, το πέρασε ήδη από χθες ο Παναθηναϊκός που νίκησε το Ρέθυμνο, τον ΠΑΟΚ που προηγείται με 3-0. Το μπάσιμο και το καλάθι από το Λευτέρη Μποχορίδη που απαντά γρήγορα. Στοχός DJ Cooper, δυνατότητα ευνηδιασμού, κόβεται. Ο Μαργαρίτης κάνει εξαιρετική δουλειά στην άμυνα. Και κόβει για μία ακόμη φορά. Θα σουτάρει από μακριά για 3, θα αστοχίσει. Rebound από τον Μποχορίδη για 2, θα αστοχίσει. Το 23-20 παραμένει. Και καλάθι φάουλ. 23-23, Μπαουκ δεν μπόρεσε να την κρατήσουν στα δικά τους χέρια. Έρχεται να σουτάρει και να ευστοχίσει ο Λευτέρης ο Μποχορίδης. Ένα σουτ 3 πόντων που δίνει για πρώτη φορά προβάδισμα στον Άρη. Βλέπετε εδώ. Είναι σίγουρο του το Άρης. τρίποντο, 21. Θα σουτάρει και πάλι για 3 και θα ευστοχίσει ο Μποχορίδης, ο Λευτέρης ο Μποχορίδης. Θα δώσει προβάδισμα 6 πόντων. Κάποια καλάθια θα κάνει μόνο στην προσπάθεια αλλά αστοχή. Ο Αθηναίου θα σουτάρει για 2, θα αστοχίσει. Rebound από τον Μποχορίδη σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο του παιχνιδιού. Για τον Μποχορίδη και φάουλ. Βολές για το Λευτέρη Μποχορίδη. Μποχορίδης ο οποίος θα φτάσει τους 12 πόντους, 12 προσωπικούς πόντους. Πολύ καλό παιχνίδι. Στο δεύτερο κυρίως ημίχρονο. Ήταν πολύ σημαντικό το τρίποντο που έβαλε απέναντι στη ζώνη. 63-69, γρήγορο φάουλ στα 16 δευτερόλεπτα. Είναι το εξαιρετικό παιχνίδι έκανε. 63-69 παραμένει και τώρα απλά περιμένουν την λήξη του παιχνιδιού και τώρα ο Πελεκάνος θα αφήσει την μπάλα. 63-71 θα ολοκληρώσει.